Είναι ο κύριος Δημήτρης Παντερμαλής, ο πρόεδρος του Μουσείου, και έχουμε μία θετική εξέλιξη σχετικά με τα γλυπτά του Παρθενώνα, τα μάρμαρα. Λοιπόν, καλημέρα και στους δυο σας και ακούμε κατευθείαν, Άντζελα, τι έχεις να μας πεις. Ναι. Καλή σας ημέρα. Καταρχήν, να ευχαριστήσουμε που ο κύριος Παντερμαλής άλλη μια φορά έχει την υπομονή να είναι μαζί μας, να αφήσει για λίγο τις δουλειές τους και να περάσουμε κατευθείαν στα ευχάριστα νέα που έχουν να κάνουν με την τελευταία συνεδρίαση της Διακυβερνητικής Επιτροπής της UNESCO. Της UNESCO, όπου στην πραγματικότητα για πρώτη φορά αναγνωρίζει το ελληνικό αίτημα με τέτοιο τρόπο επιστροφής ενώ των γλυπτών του Παρθενώνα. Ήσασταν εκεί μαζί με την κυρία Βλαζάκη, έτσι δεν είναι? Οπότε μπορείτε να μας τα πείτε όλα. Αυτό που ήθελα να τονίσω εγώ και αυτό που ασφαλώς ήταν το εντελώς ιδιαίτερο ήταν ότι 14 κράτη, μέλη, μίλησαν και συνηγόρησαν υπέρ της επιστροφής. Και μάλιστα θερμά. Πάρα πολύ θερμά. Ότι ομόφωνα έγιναν αποδεκτές οι θέσεις και η απόφαση των διαπραγματεύσεων. Και κυρίως ότι δίνεται πια η εντύπωση ότι η συντριπτική πλειοψηφία και των επισήμων αλλά των εκπροσώπων αλλά και του κοινού γέρνει υπέρ της Ελλάδας. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα έχουμε αύριο βέβαια τη λύση, αλλά δημιουργούνται οι προϋποθέσεις ώστε το θέμα να προχωρήσει σε μια λύση. Δημιουργείται ένα πολύ θετικό κλίμα, αφού όπως αναφέρθηκε σε δημοσκοπήσεις που έχουν γίνει ακόμη και στους απλούς πολίτες της Βρετανίας, τάσσονται υπέρ της επιστροφής των μαρμάρων, των γλυπτών του Παρθενώνα στην Αθήνα. Ναι. Και θα ήθελα να τονίσω ότι αυτό έχει και ένα δεύτερο ευεργετικό χαρακτήρα, ότι όταν επίσημα ένα κράτος εμφανίζεται στη διαπραγμάτευση ενός προβλήματος να συμπεριφέρεται με τρόπο ο οποίος είναι θετικός και ο οποίος κερδίζει τις γνώμες των άλλων, συγχρόνως είναι και μία διαφήμιση, μία προβολή όχι μόνο των αιτημάτων αλλά και του ίδιου του μουσείου και της ίδιας της Ακρόπολης σε ένα ευρύτερο κοινό. Άντζελα. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα θετικό στοιχείο, ότι ένα μακρόχρονο πρόβλημα, ένα πρόβλημα που κρατάει περίπου 200 χρόνια, το διαχειρίζεται σήμερα η ελληνική πολιτεία με περίσκεψη, με ποιοτικά χαρακτηριστικά και με θετικά αποτελέσματα. Και με θετικά αποτελέσματα. Άντζελα, επειδή ο κύριος Παντερμαλής δεν φοράει ακουστικό για να του θέσω το ερώτημα, θέλω να ρωτήσω το εξής. Επειδή όλα αυτά τα μεγάλα ξένα μουσεία είναι γεμάτα με αριστουργήματα γλυπτά από πάρα πολλούς πολιτισμούς και βεβαίως από τον ελληνικό, εάν έχω ακούσει την άποψη ότι αν ξεκινήσει μια διαδικασία τέτοια επιστροφής, θα ξυλωθούν όλα αυτά τα μουσεία και αυτή είναι και μια μεγάλη ένσταση. Βέβαια, η Ελλάδα έχει πάντοτε το επιχείρημα ότι για τα συγκεκριμένα που μιλάμε, τα μάρμαρα, τα γλυπτά του Παρθενώνα, δεν είναι ένα αυτόνομο γλυπτό που έχει. Έχει αποκοπεί, τα έχουν κόψει από ένα μεγαλύτερο μνημείο, αυτό το αριστούργημα που ανήκει και σε όλη την ανθρωπότητα, που είναι ο Παρθενώνας. Αυτό θέλω να ρωτήσουμε τον κύριο Παντερμαλή. Λοιπόν, καταρχήν Μάριον, να πούμε σε αυτό το σημείο ότι η συνεδρία της διακυβερνητικής δεν είχε μοναδικό θέμα την επιστροφή των γλυπτών του Παρθενώνα, αλλά όλων των ιστορικών μνημείων από οποιαδήποτε χώρα και αν προέρχονται στη χώρα της προέλευσής τους. Η Μάριον ρωτάει το εξής, ότι αν ξεκινήσει μια τέτοια διαδικασία σημαίνει ότι πολλά μνημεία από πολλά μεγάλα μουσεία του κόσμου που δεν τους ανήκουν θα πρέπει να γυρίσουν στις χώρες προέλευσης, στην Ελλάδα και αλλού. Αν αυτό θα είναι πρόβλημα, βεβαίως τονίζει Μάριον κάτι που επίσης είναι πολύ σωστό, ότι εδώ δεν πρόκειται για ένα αυτόνομο γλυπτό, αλλά πρόκειται για το κομμάτι, ένα μέρος ενός γενικότερου συνόλου, έτσι. Οπότε είναι ιδιαίτερη η περίπτωση αυτή. Αυτό τονίζεται ιδιαίτερα από την Ελλάδα και η Ελλάδα δεν εγείρει αξιώσεις για άλλα έργα και από την Ακρόπολη αλλά και από άλλες περιοχές τα οποία βρίσκονται στο Βρετανικό Μουσείο, επικεντρώνεται στα γλυπτά του Παρθενώνα, τα οποία έχουν έναν εντελώς ιδιαίτερο χαρακτήρα, συμβολικό και για την Ελλάδα και για την παγκόσμια κοινότητα. Και γι' αυτό είμαστε ευχαριστημένοι ότι πέρασε μέσα ανάμεσα στα άλλα θέματα που συζητούνται και το ηθικό θέμα του ζητήματος, γιατί στην πραγματικότητα πρόκειται για θέμα ηθικής στον πολιτισμό και στα μνημεία.
Και δικαίου. Σας έκανε... Δηλαδή, το βασικό είναι αυτό που λέμε σήμερα, ότι ας αφήσουμε όλα τα άλλα και τις ιδιοκτησίες και τις αξιώσεις που έχει ο καθένας. Ας πούμε τι χρειάζονται αυτά τα έργα. Δεν είναι δυνατόν ένα μισό κεφάλι να βρίσκεται στο Μουσείο της Ακρόπολης και το άλλο μισό να βρίσκεται στο Βρετανικό. Αυτό καμιά πολιτισμένη χώρα δεν μπορεί να το δεχθεί. Σωστά. Και φυσικά κάποτε διαπράχθηκε και το πολιτικό έγκλημα. Το πολιτιστικό σας έκανε εντύπωση η στήριξη της Τουρκίας μεταξύ άλλων χωρών, η οποία ήταν και ένθερμη, όπως μάθαμε. Παραδοσιακά η Τουρκία, επειδή έχει ανάλογα θέματα, είναι υπέρ των ελληνικών θέσεων. Βεβαίως ήταν πολύ μεγάλη στήριξη και της Κίνας και της Ιαπωνίας, και το λέω γιατί είμαστε πλημμυρισμένοι αυτή την ώρα. Νωρίτερα είδαμε πολλούς Κινέζους και Ιάπωνες. Και ήθελα να σε ρωτήσω, Άντζελα, γιατί το μουσείο έχει πολύ ακριβώς μεγάλη επισκεψιμότητα, και ήθελα να σε ρωτήσω πώς είναι και αυτή τη μέρα σήμερα εκεί. Ολοκλήρωσε, ναι. Έχει τεράστια επισκεψιμότητα έτσι και αλλιώς, η οποία φέτος είναι ακόμη μεγαλύτερη. Αυτές τις μέρες, εδώ και περίπου 15-20 μέρες, καθημερινά έχουμε περί τους 7.000 επισκέπτες. Μιλάμε δηλαδή για ακόμα μεγαλύτερα επίπεδα στα οποία έχουμε προχωρήσει της επισκεψιμότητας, και βεβαίως ακόμη δεν έχει ξεκινήσει για τα καλά η θερινή περίοδος. Έχει την αίσθηση κανείς ότι ξεκίνησε, αλλά φυσικά δεν είναι η αιχμή ακόμα. Λοιπόν, Άντζελε. Αυτό που έχουμε προσέξει είναι, και έχουμε υπολογίσει, είναι περίπου 15-20% η αύξηση της επισκεψιμότητας από την αρχή του χρόνου. Πολύ ωραία. Να σας το ευχηθούμε να πάνε όλα καλά και έχουμε αυτή και τις περιπολίες από την ομάδα Δίας, Άντζελε, απλώς να το πούμε, διότι η αλήθεια είναι ότι εκεί στην περιοχή, επειδή υπάρχουν πάρα πολλοί τουρίστες, πολλοί επιτίδη σε ομάδες ή 2-2 ή ένας μόνος του καιροφυλακτούν για διάφορα έτσι πονηρά να, να κλέψουν, το πούμε να αυτό κάνουν, πριν από λίγες μέρες μόλις είχαμε, είχαμε κρούσμα πριν από λίγες μέρες από ό,τι θυμάστε, παιδιά, εδώ νομίζω στο σταθμό της Ακρόπολης με μια τουρίστρια στο μετρό, η οποία έπεσε θύμα αυτών των επιτίδιων, των ανθρώπων που προσπαθούν να εκμεταλλευτούν τις καταστάσεις. Πολύς ο κόσμος, άνθρωποι που δεν ξέρουν πολύ την περιοχή.